Με λένε Χαμίτ, είμαι από Μαρόκο, είμαι 29 χρονών και ζω στην Ελλάδα από 2010. 9 χρόνια. Είναι αραβικά και γαλλικά. Ελληνικά και λίγο αγγλικά. Για στιγμές σχολιόμαι με δηλωτές, δηλαδή βοηθάω τους μετανάστες για τη ελληνική γλώσσα και πάω μαζί τους νοσοκομεία, βοηθάω δηλαδή γενικά για στιγμές. Μένω στο κάμπ. Μένω στο κάμπ Ελιώνας για τους μετανάστες. Ναι. Αποφάσισα να φύγω από το Μαρόκο το 2008. Ο πατέρα μου είναι Βέρβερος και η μάνα μου είναι Άραβας. Αλλά ο πατέρα μου είναι Βέρβερος και στρατιώτης. Και έχουν αυτό το θέμα οι Βέρβεροι με τους Άραβας. Έχουν θέμα δηλαδή λίγο φασισμός μεταξύ τους. Λόγος και σου λένε δηλαδή που είμαι μισός Άραβας και μισός Βέρβερος και μου φωνάζω το πάσταρτο, δηλαδή δεν είσαι ό,τι καταρός Άραβας, ό,τι καταρός Βέρβερος. Και ο πατέρα μου πάντα έθελε να είμαι από την δική του πλευρά. Λίγο οι Βέρβεροι έτσι έχουν αυτή τη χαρακτήρα. Είναι λίγο σκληροί, δεν θέλουν δηλαδή πρώτα να μάθεις τη γλώσσα τους. Εγώ αυτή τη γλώσσα δεν θέλω ποτέ να το μάθω και δεν αποκλείεται να το μάθω αυτή τη γλώσσα, δεν μπορώ να το χρησιμοποιώ πάντα. Δηλαδή και αν τα πάω σε ένα γραφείο, ξέρω εγώ και στο Μαρόκο, δεν μπορώ να μιλήσεις βαρβερική γλώσσα, πρέπει να μιλήσεις αραβικά. Και μου λέει όχι, και αυτό το πρέπει να το μάθεις. Πιεσμός στο σπίτι, δηλαδή Άραβας με Βέρβερος και στον δρόμο και λέει να βρήκε, δηλαδή ο Άραβας λέει να βρήκε Βάρβαρος να παντρευτεί, δεν βρήκε ένας Άραβας. Και μετά ο Βάρβαρος το ίδιο, λέει αφήνεις από τη χωριό σου και παντρεύσεις μια Άραβα, δηλαδή τι ξεφτυλάεσαι και από εκεί καιρό που γεννήθηκα εγώ ξεκινάει αυτό το θέμα. Δηλαδή η μάνα μου, λόγος ο πατέρα μου δουλεύει στρατό και έρχεται μετά από 9 μήνες, 20 μέρες άδεια. Δηλαδή εγώ περισσότερα μιλάω αραβικά με τη μάνα μου. Και έρχεται και μου βλέπει και λέει γιατί δεν μιλάς βερβερικά. Και εγώ του λέω δεν ξέρω και δεν μπορώ να μιλήσω αυτή τη γλώσσα από μικρός. Και από εκεί ξεκινάει, δηλαδή μου χτυπάει, μου βρίζει και μου έκανε αυτό το μέσος από δηλαδή πατέρα σου, αλλά τον νιώθεις μέσος από τον πατέρα. Πώς σε μιλάει και πώς δηλαδή σε βλέπει σαν δεν είσαι παιδί του. Έχω 2 αδέρφια. Αλλά με τα αδέρφια μου είναι εντάξει, λόγος και τα 2 ξέρουν και τα 2 γλώσσες, δεν έχω θέμα μαζί του, αλλά εγώ βγήκα λίγο διαφορετικός. Λέει πώς γίνεται εσύ ο μεγάλος στο σπίτι και λέει πώς γίνεται ο μεγάλος δεν μιλάει μόνο αραβικά και δεν μιλάει τη βαρβερική γλώσσα. Και λέω εντάξει, εγώ αυτό νιώθω, αυτό θέλω να το κάνω. Δηλαδή, εντάξει, Βέρβερος είμαι μισός Άραβας και μισός Βέρβερος με ενοχλεί. Δηλαδή και μακάρι να ήμουν ή Βέρβερος καθαρός ή Άραβας καθαρός, μην έχω αυτό το θέμα. Λόγος όπου να πας και στα γραφεία να πας και στην δουλειά να βρεις μια δουλειά, πάντα έχεις αυτό το θέμα. Και σε βλέπουν και καλά, Βέρβερος, ξέρω εγώ. Ναι, δηλαδή και σε προκαλεί μόνο με τα μάτια, δηλαδή δεν χρειάζεται να μιλήσει, μόνο το ύφος που σε βλέπει και λέει, πάλι αυτά δεν θα τελειώσουν από εμάς. Δηλαδή και εγώ δεν μπορούσα να συνεχίσω το σχολείο, έκατσα μόνο 8 χρόνια στο σχολείο και ήθελα να κάνω πολλά πράγματα στη ζωή μου, αλλά δεν μπορούσα να. Στο Μαρόκο έχω δει κάποια ντοκιμαντέρ και κάποιες ταινίες που λένε για την αρχαία Ελλάδα και μ' άρεσε σαν κράτος, δηλαδή τόσο αρχαία έχουν και τόσο μεγάλη ιστορία έχουν και θέλω όποιος να δω αυτό το κράτος πώς είναι. Δηλαδή και την ώρα που λέει και ήταν στο νερό μου να δω την Ακρόπολη προσωπικά. Έφυγα από το Μαρόκο, πήγα στη Τουρκία. Και μετά από Τουρκία έκατσα 1 χρόνο, δεν μπορούσα να ζω λόγως η κατάσταση είναι λίγο δύσκολο. Πρώτα η γλώσσα και το κόσμο τους είναι λίγο περίεργο. Δεν μπορώ να ζω μαζί τους, δηλαδή με τη γλώσσα, με τον τρόπο τους που ζουν και πώς μιλάνε, δεν μπορούσα και γύρισα πάλι στο Μαρόκο. Και από εκεί έκατσα 1 χρόνο, δούλεψα λίγο για να μαζεύω κανένα λεφτά και μετά έρθα πάλι στη Τουρκία. Κανονικά, έκοψα το εισιτήριο και γύρισα στην Τουρκία. Από εκεί μπήκα
παράνομα στην Ελλάδα. Δηλαδή το 2010 και πήγα σε ένα νησί που του λένε Εγκατονήσι. Κάτσα σε Εγκατονήσι 7 μέρες και πήγα και μετά έχω έρθει, μου στείλανε στην Αθήνα και μου κρατήσανε σε κρατητήριο περίπου 6 μέρες μέχρι να βγουν τα χαρτιά μου. Μου δώσανε τα χαρτιά μετά από τις 6 μέρες. Εγώ την ίδια μέρα πήγα σε ένας φίλος μου που μένει στη Καλαμάτα και εκεί δούλεψα, ήθελα να πάω για δουλειά, να δουλεύω σε ηλιές, που τότε ήταν η εποχή ηλιές και πήγα σαν έναν άνθρωπος να πάει να δουλεύει. Και έκατσα και ένα χρόνο στη Καλαμάτα. Απλά σε ένα χρόνο τουλάχιστον έχω δουλέψει 2-3 φορές. Έχω μαζέψει λεφτά και τότε ήθελα να φύγω από την Ελλάδα και πήγα Μακεδονία, Σλοβακία, στον δρόμο, όπως πήγανε κόσμο. Εντάξει, μάζεψα λεφτά, έχω στο εισιτήριο να φύγω και κάποια φάση, μόλις έφτασα στη Θεσσαλονίκη, μου σταμάτησε η αστυνομία και λέει, τότε και έληξε τα χαρτιά μου. Τότε δώσανε χαρτιά μόνο για ένα μήνα, το 2010. Και αυτό το χαρτί δεν μπορεί να σε βοηθήσει πουθενά. Απλά μόνο γράφεται στοιχεία, το όνομά σου, σου, από που είσαι και τέτοια. Και μου σταμάτησε η αστυνομία και μου κρατήσανε πάλι στο κρατητήριο. Λέει πρέπει λόγω στα χαρτιά σου εκεί η λέξη, πρέπει να σε κρατήσουμε. Μου κρατήσανε περίπου 17 μέρες λόγω χαρτιών και μετά, εντάξει, μόλις δεύτερη μέρα που βγήκα, παρπάτασα στον δρόμο και έφτασα στη Μακεδονία. Μου πιάσανε εμάς οι στρατιώτες και μου παίρνουν τα λεφτά μας, μου χτυπήσανε εμάς και μετά στείλανε πίσω εδώ στην Ελλάδα και από εκεί μετά γύρισα Αθήνα, αλλά δεν έκατσα στην Αθήνα πάρα πολύ. Περίπου 2-3 ώρες και μετά πάλι γύρισα Καλαμάτα. Έτσι εκεί, λόγω έχω φίλους, μένω εκεί. Τότε νοίκιαζα σπίτι μαζί τους, είμαστε τότε 4 άτομα και βοηθάμε ένας με τον άλλον για να μπορούμε να πληρώσουμε το σπίτι και το ρεύμα και το νερό. Εκεί σταμάτησε τη δουλειά μου και δεν μπορούσα να συνοικήσω δουλειά σε ηλιές και αναγκαστικά με διώξανε τα παιδιά από το σπίτι και ήμουν σε παραλία περίπου για 2-3 μήνες. Κοιμήθηκα σε έτσι παραλία. Ήταν καλοκαίρι και μου βόλεψε, δηλαδή δεν ήταν τόσο πολύ σκληρά σε χειμώνα. Και μετά μάζεψα κάποια λεφτά. Έχω κόψει σε εταιρεία η Ισπανία. Και εντάξει, και λέω είναι πρώτο δρόμο, δηλαδή πάω Ισπανία και μετά πώς μου βγαίνει εύκολα, δηλαδή από την Ισπανία μπορώ να πάω Γαλλία, μπορώ να πάω Γερμανία, Ολλανδία. Τότε ήμουν 20 χρονών. Πήγα, μου πιάσανε αστυνομία πάλι, αεροδρόμιο της Αθήνας. Και έκατσα 6 μέρες κρατητήριο, πέρασα δικαστήριο και βγήκα ατός, λόγω ήμουν τότε μικρός και δεν μπορούσα να μου το κρατήσω. Και ο δικαστής μου βγήκε ατός, λέει, είναι μικρός και δεν ξέρει ακόμα πώς γίνεται. Και βγήκα και από εκεί μετά, λέω, δεν μπορώ να πάω πάλι Καλαμάτα, λέω να κάτσω στην Αθήνα, να δω τη ζωή πώς γίνεται στην Αθήνα. Και μετά ένας φίλος εκεί έρθει και μου λέει, έχει μια οργάνωση που τη λένε Κλίμακα. Λέει, αυτοί μπορούν να σε βοηθήσουν, δηλαδή εκεί μπορείς να κάνεις μπάνιο, μπορείς εκεί φέρνουν φαγητά, μπορείς να αποκοινωνείς μαζί τους και να σε βοηθήσουν. Του λέω, εντάξει, κάτι εύκολο για μένα. Πήγα και πρώτες στιγμές κοιμόμουν και έξω, απλά εκεί δηλαδή πάω και τα πρωί, πίνω το καφέ μου και μου δίνω φαγητό, μπάνιο και μου πλύνουν τα ρούχα. Δεν μου βοήθησαν πάρα πολύ και έκατσα μαζί τους περίπου 2 χρόνια. Το πρώτο 2 χρόνια έκατσα μαζί τους. Με είδαν δηλαδή πώς βοηθάω την ελληνική. Τότε αρχίζω να μάθω ελληνικά και αρχίζω να βοηθήσω τον κόσμο. Δηλαδή για το μπάνιο, το σκέγο και το πλυνητήριο έγινα σαν τελετές στην αρχή. Και μετά μου βγάλανε να δουλεύω μαζί τους και μου βοηθήσαν να μείνω εκεί. Στο κέντρο άστεγος και ήμουν εκεί, έκανα μπάνιο μου, δηλαδή ήμουν σαν σπίτι.
Ναι, έκανα στην κλίμακα και με βοηθήσανε και μου κάνανε έτσι πώς να μπορώ να βοηθήσω. Δηλαδή σε μπάνιο και τα ρούχα τους και τα φαγητά που άρχισα και εγώ να μαγειρέψω και έχω μάθει πώς να μαγειρεύω τόσο πολλά άτομα. Και από εκεί μετά έρχεται τελευταία και έκλεισε αυτό το κέντρο, έχει κλείσει και αναγκαστικά βγήκα έξω. Και μετά γνώριζα μία κοπέλα και αυτή φτιάχνει κοσμήματα. Και μου λέει, μπορείς να μου βοηθήσεις να μάθω τη τέχνη και εγώ να γίνω χειροτέχνης και να μπορώ να φτιάξω κοσμήματα. Μου λέει ναι. Και πάω κάθε πρωί σε αυτή, το βοηθάω με το μπάγκο της λόγω αφού ανοίγει στον δρόμο και εγώ το βοηθάω, το φέρνω το μπάγκο του από το σπίτι της και μου δίνει κανένα φράγκο, μου βοηθάει και εγώ αρχίζω να μάθω να φτιάχνω κοσμήματα. Και από εκεί έμαθα να φτιάξω κοσμήματα και έκανα μπάγκο δικό μου. Και άρχιζε να έχω πελάτες. Και λέω, εντάξει, άρχιζε να μπαίνουν λεφτά, βρήκα σπίτι να νοικιάζω, ήταν φτηνά. Βρήκα ένα σπίτι μικρό με 100 ευρώ. Και λέω, θα το πάρω, λέω, θα έχω δουλειά, μπορώ να νοικιάζω σπίτι. Νοικιάζω σπίτι και έκατσα πολύ καιρό, έχω κάτσει περίπου 3 χρόνια δούλευα στα κοσμήματα και τελευταία έχει έρθει ένα πελάτης που είναι αστυνομικός και μου λέει δεν μπορείς να δουλεύεις τώρα. Μου λέει από αυτή τη τελευταία μέρα που θέλω να σε βλέπω εδώ να δουλεύει. Αν μου ζητήσει άδεια, μου ζητήσει μετά τα στοιχεία μου και ξέρει πως δεν έχω καμία από αυτά. Και μου λέει τελευταία φορά πότε θέλω να σε βλέπω εδώ. Και αναγκαστικά δεν μπορώ να ανοίξω και πλήρωσα το πρώτο μήνα το νίκη και μετά δεν είχα τίποτα και αναγκαστικά πάλι βγήκα έξω. Και ψάχνω σε μια δουλειά και τέτοια και μετά έφτιαξα τα κάρτα ασύλου. Λέει να μπορώ να γίνω κοινόριαρχή για τη ζωή μου. Πήγα πάλι γύρισα στη κλίμακα που έχει κέντρο που για ψυχολόγους και τέτοια και μετά του ζήτησα, λέει, μπορείτε να μου βοηθήσετε να κλείσω ραντεβού την υπηρεσία ασύλου. Μου λέει ναι. Μου λέει έλα δεύτερη μέρα και θα σε βοηθήσω μου. Πήγα δεύτερη μέρα, μου βοηθήσανε κατευθείαν. Μου κλείσα εκεί, λόγω στο λάπτοπ, μου έλεγαν στο Skype μαζί τους και σε κλείνω ραντεβού εκεί. Εντάξει, την ίδια μέρα έκλεισα ραντεβού και μου λέει σε 2 εβδομάδες πρέπει να έρθει σε εμάς να σου δίνουμε το τρίπτικο. Δηλαδή αυτό είναι το πρώτο στάδιο για να μπορείς να πάρεις το άσυλο. Και έκατσα περίπου 1 εβδομάδα, κάθε πρωί πάω εκεί να παίρνω τη σειρά. Ο λόγος πάω 5 η ώρα το πρωί μέχρι να πάρω τη σειρά. Έχει πολύ κόσμο και κάθε φορά δεν μου φτιάχνει τη σειρά μου και με είδε αστυνομικός και μου λέει έλα σε αυτό το σημείο και θα σε βοηθήσω εγώ. Και μόλις με είδε μου φώναξε, μπήκα μέσα, μου ρωτήσανε δηλαδή γιατί ακριβώς έρχεσαι θέλεις να πάρεις το άσυλο και το είπα, είναι και βιασμός από τον πατέρα και είναι στρατιώτης και βέρβερος και εγώ δεν μπορώ αυτή τη φιλοσοφία δικά του και μες στον κόσμο, δηλαδή και στο Μαρόκο πάντα έχουμε αυτό το θέμα, δηλαδή το mix πάντα έχει αυτό το θέμα. Από πρώτη στιγμή που έφτασα στην Ελλάδα, ο φίλος μου που ήταν ένα παιδί που ήταν πριν από μένα, εκεί 4 χρόνια πριν από μένα, και αυτός έχει πάει σχολείο και έχει μάθει ελληνική γλώσσα. Και αυτό είναι το αίμα και μου λέει, για να θέλεις ό,τι καιρό να κάτσεις στην Ελλάδα πρέπει να μάθεις τουλάχιστον πώς να ζεις. Και αυτός μου μάθανε σιγά σιγά κάποιες λέξεις, δηλαδή αυτά τα προσωρινά. Από εκεί το έμαθα και συνήθιζα και από μόνος μου. Ξεκινάω να βλέπω τηλεόραση, ακούω τραγώδια, όλος μου άρεσε το τραγώδια πάρα πολύ και έχω βιάσει κάποιες λέξεις και ρωτάω. Τώρα έχω 3 μήνες που πάω σχολείο για να μάθω την ελληνική γλώσσα, δηλαδή περισσότερα για να μπορώ να διαβάζω και να γράφω. Λόγω δεν μπορώ να. Εντάξει, τώρα να διαβάζω μπορώ να διαβάζω, αλλά να γράφω είναι λίγο δύσκολο. Λόγω ελληνικά δεν είναι καμία εύκολη γλώσσα, αλλά το μάθεις γλυκόρα. Να έχω καλύτερη ζωή. Δηλαδή, μπορεί να βρω. Λόγω μ' άρεσε εδώ τώρα, αυτή τελευταία μ' άρεσε
να δουλεύω οντερμενέας. Η ελληνική γλώσσα με αραβικά ή η γαλλική γλώσσα. Εδώ που έμενα στο κάμπ και πριν να μπω στο κάμπ βοήθησα κόσμο για να μπορώ να... και εγώ παίρνω ιδέες σε πώς γίνεται μεταφραστής. Απλά έχω βιογραφικό και στείλω σε κάποιες οργάνωσες και τέτοια, αλλά δεν μου δείχτηκε κανένας για στιγμές. Δηλαδή έχω περίπου 1,5 χρόνο που στείλω το βιογραφικό, αλλά δεν μου πήραινε η αντιλία. Η κλίμακα που μου βοήθησε πάρα πολύ και της κάρτας τώρα που προσπαθεί να μου βοηθήσει, δηλαδή να μου δώσουν ένα χάρτη, παράδειγμα, ένα χάρτη πιστοποιημένο από το κράτος που ξέρω τη γλώσσα, αλλά μου βοήθησε να το κάνω δωρεάν. Δηλαδή η κλίμακα που μου βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή και από την εποχή που πήγα στην Ελλάδα παράνομα, έκανα μετός και μου σπάσει το χολί. Και αναγκαστικά μου βοήθησαν οι ίδιοι να πάω στο νοσοκομείο και να κάνω εξετάσεις, να δουν τι είναι ακριβώς και τέτοια. Ο λόγος οικονομικά δεν είχα. Και ήταν ο λόγος ότι άμκα δεν είχα, ούτε τίποτα. Και αναγκαστικά πρέπει να πληρώσω από το τσέπη μου. Και μου βοήθησε με κλίμακα για να μπορώ να περάσω τις εξετάσεις χωρίς να πληρώσω. Δηλαδή ήταν περίπου 800 ευρώ για τις εξετάσεις όλα. Και μετά μου στείλανε στην ιδιωτικό να με κοιτάξει περισσότερα. Δηλαδή αυτή η οργάνωση μου βοήθησε πάρα πολύ. Ναι, δηλαδή και στο άσυλο που ζήτησα, δηλαδή μου βοήθησε κάποια χαρτιά και τέτοια μου βοηθήσανε. Δηλαδή και την δάσκαλα προσπαθεί να μου βοηθήσει. Δηλαδή, και την κλίμακα που όποια ώρα θέλω να πάω θα μου βοηθήσουν. Ούτε χρειάζομαι. Δηλαδή έχω εκεί που μου το βοήθησα και εγώ τώρα οι στιγμές μου βοηθάνε. Πρώτο πράγμα που έχω έρθει στην Ελλάδα και να δω πώς μπορώ να ζω με τους άνθρωπους που δεν ξέρω την ελληνική χαρακτήρα, δεν ξέρω τον τρόπο πώς μπορώ να μιλήσω. Λέει, πρώτο πράγμα, αρχίζω να βλέπω ο κόσμος πώς περπατάει. Λόγος μες στο Μαρόκο έχουμε άλλη χαρακτήρα, άλλη νοοτροπία, είμαστε διαφορετικοί. Και λέω πρώτο πράγμα να δούμε οι Έλληνες πώς ζει. Πώς περπατάει και πώς μιλάει με τον κόσμο, πώς μπορώ να σκεφτώ σαν Έλληνα. Δηλαδή, σαν Έλληνα που σκέφτεται, μπορώ για μην τον οκλώ την ώρα που μιλάω. Για μην το περάξω, δηλαδή για να το σέβομαι και να με σέβεται. Και μετά βρήκα, δηλαδή ψάχνα δουλειά, λόγω δεν μπορώ να μου πάρει για δουλειά, αν δεν ξέρω τη γλώσσα. Δηλαδή έχω μάθει κάποια λέξεις να μπορώ να το λέω σε ηλιές. Δηλαδή πώς να το σηκώσω, πώς να το... εκεί, εδώ, ξέρω εγώ, αυτά τα απλές λέξεις. Και μετά λέω τώρα να μπορώ να πάω να βρω κάτι διαφορετική δουλειά. Εκτός τελείας λόγος είναι 2 μήνες δουλειά, δεν είναι κάτι για ένα χρόνο. Η γλώσσα μου βοήθησε πάρα πολύ. Και μπορώ να καταλαβαίνω άνθρωπο σαν να είναι. Δηλαδή, και μετά και με τον Έλληνα το βάλει εύκολο. Δηλαδή να μου μιλήσει η ελληνική γλώσσα και το καταλαβαίνω, μου παίρνει κατευθείαν για δουλειά. Δηλαδή δεν το βλέπει δύσκολα, δηλαδή δεν ξέρει γλώσσα, πώς θα συνοηθώ μαζί του, δεν μπορεί να σε πάρει. Και από εκεί μετά αρχίζω να καταλαβαίνω τις λεπτομέρειες και ήμουν εύκολος να δουλεύω με τους Έλληνες, ξέρω εγώ. Στο Μαρόκο έχω σταματήσει το σχολείο, ήμουν 14 χρονών. Και από εκεί αρχίζω να βγάζω στην εταιρεία δουλειά. Δηλαδή πήγα, δούλεψα οικοδομές. Πρώτο πράγμα που βγήκα από το σχολείο ήταν οι οικοδομές μπροστά μου. Και βρήκα οικοδομές, δούλεψα. Δηλαδή πολύ χαμηλό νούμερο κάματα. Αλλά λέω αναγκαστικά είμαι κάτω μέσα στο σπίτι. Τελευταία δουλειά ήταν κομμωτήριο. Ναι, και μετά βρήκα ένα βραδινή σχολή, δηλαδή μόνο βράδια, και ήταν για κομμωτήριο. Και πλήρωσα το σχολείο για να μπορώ να μπω. Και τότε δεν ήξερα κανένας, ότι πατέρα μου λέει κάπου να κάνω, δηλαδή να πάρω καμιά δίπλωμα, ξέρω εγώ, να νιώθω και εγώ. Εντάξει, δεν τελείωσα σχολείο, να πάρω μια δίπλωμα. Και πήρα τη κομμωτική και δούλεψα λίγο, αλλά έπατα ζημιά μετά, λόγω έχω πάθει αλλεργία με τα τρίχα στο μύτο, όταν μαζεύω τις τρίχες, όταν κορεύω τον κόσμο, έχω αυτό το θέμα. Και μετά αν αναγκαστικά το σταμάτησα αυτή τη δηλαδή μ' άρεσε, αλλά δεν μπορούσα να το συνοικίζω και το σταμάτησα. Η εποχή που πήγα στην Ελλάδα, δηλαδή το 10, ήταν για μένα
κάτι καινούριο στη ζωή μου. Πώς είναι κάτι ευρωπαϊκό κράτος και δεν ξέρω τι γίνεται και δεν ξέρω με τον κόσμο τι να κάνω. Λόγω σαν γεννήθηκα πρώτη φορά, ένα μωρό, πώς γεννήθηκε και δεν ξέρει τίποτα. Και δυσκολεύτηκα, δηλαδή, πρώτα η γλώσσα με το κόσμο και με βλέπανε και μικρός και δεν μου μπορούσαν στην αρχή, δεν μου μπορούσαν. Δυσκολεύτηκα να πάρουν η εντολή και λέει αυτός είναι 20 χρονών και πώς θα τα. Λόγω πάντα φαίνομαι εγώ μικρός από την ηλικία μου. Δηλαδή, είμαι 20 χρόνια, μου έδωσαν 17. Και λέω, όχι, δεν είμαι 17, ξέρω εγώ 20 χρόνια, μου λέει, δεν μπορώ να σε πάρω, λόγω φαίνεσαι μικρός. Δεν μπορείς να κοβαλάς βάρος και δεν μπορείς να κάνεις. Του λέω, ξέρω, πώς δεν ξέρω, είμαι 20 χρόνια, μου λέει, όχι, δεν ξέρω να πάω. Και μετά από κάτω, άμα και βλέπουν, δηλαδή, έτυχε μια φορά να δουλέψω σε ένας, από εκεί μετά ξεκίνησε η τραγωδία μου. Και εντάξει, δυσκολεύτηκα στην αρχή, αλλά για στιγμές και μετά λέω, δεν έκανα πίσω. Λέω να δουλέψω, ό,τι να είναι, σιγά σιγά μέχρι να φτάσω σε ένα σημείο να είμαι καλύτερα. Και εντάξει, δούλεψα από τη στιγμή που ήμουν σε οργάνωση, μου βοήθησε πάρα πολύ τη κλίμακα. Δηλαδή και σε ελληνικά, λόγω όταν είναι μόνο Έλληνας και κόσμο που έρχεται εκεί άστιγοι που και αυτοί ήταν Έλληνας. Και αναγκαστικά πρέπει να μιλήσω και εγώ ελληνικά και έμαθα περισσότερα. Τώρα έχω 3 μήνες που πάω για το σχολείο. Είναι στην πλατεία Κεψέλη. Το τάξη που είμαι εγώ εκεί, από την Αλβανία, από την Γεωργία, είναι διαφορετική κόσμο. Αλλά το στάδιο που είμαστε εμείς, είμαστε λίγο διαφορετικά λόγος. Όλοι οι άτομα που είμαστε μαζί μιλάνε ελληνικά. Δεν ξέρουν τίποτα, μιλάνε ελληνική γλώσσα, αλλά δεν ξέρουν να διαβάζουν και να γράφουν. Ναι. Δηλαδή, άτομα που έχουν 20 χρόνια στην Ελλάδα και είμαι πιο μικρός από όλους. Το μεγαλύτερο εμπόδιο που έμεινα στον δρόμο και δυσκολεύτηκα πάρα πολύ. Δηλαδή, σαν άνθρωπος, δηλαδή, και με τον κόσμο και δηλαδή, αυτό μου έκανε δηλαδή, και ψυχολογικά. Δηλαδή, βλέπεις κόσμο, ξέρω εγώ, το βράδυ άλλος πάει να σκεδάσει και εγώ καμάμαι στον δρόμο. Εντάξει, δυσκολεύτηκα, αλλά από τη στιγμή που βρήκα δουλειά για να φτιάξω κοσμήματα και τέτοια, σαν μου άνοιξε λίγο το τύχη μου. Δηλαδή, και λέω να φτιάχνω κοσμήματα και έχω ταλέντο και δεν ήξερα τότε με ταλέντο που δύσκολο. Αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά που κάνω για τα κοσμήματα είναι πολύ δύσκολο. Και μου λέει μπράβο σου, δηλαδή που φτιάχνεις και κάνεις τη δουλειά. Δηλαδή, αν ξέρεις τι μακράμε είναι, έντος, ναι, είναι λίγο δύσκολο. Και μετά στο τέλος μου κλείσανε. Εντάξει, μπορεί να μου έχει κάποια ευκαιρία, ξέρω εγώ, να έρθει κάποιος να το πω όλοι να φτιάξω χοντρική. Από τη στιγμή που τα έχω μια σταθερή δουλειά και τα έχω περισσότερη επικοινωνία με τον κόσμο, ναι, εκεί να το πω ναι. Ανάλογα, κάποιες φορές μπορώ όταν χρειάζομαι κάτι βοήθεια για χαρτιά ή για κάτι ενημέρωση, περισσότερο ρωτάω ότι έχει κάποια οργάνωση μέσα στο κέντρο φιλοξενίας, έχουν κάποια κλινική υπηρεσία. Αν δυσκολεύομαι και δεν ξέρω ακριβώς που τα πάω, μου βοηθάνε, δηλαδή μου δίνουν ακριβώς που πρέπει να πάω ή να μου κάνουν κάτι, παράδειγμα τα χαρτιά που χρειάζομαι να τα φτιάξω και τέτοια. Και κάποιες φορές μπορώ να ψάχνω μόνο στο ίντερνετ, δηλαδή στο κινητό μου να ψάχνω τα μέρος που θέλω να πάω για να μπορώ να φτιάξω τα χαρτιά μου. Μ' αρέσει περισσότερα, δηλαδή να το γνωρίζω κόσμο προσωπικά. Με τα social media δεν μ' αρέσει τόσο πολύ, δηλαδή καλύτερα να το δεις τον άνθρωπο προσωπικά. Ο λόγος είναι λίγο σε ένα σημείο που δεν μ' αρέσει, δηλαδή social media, δηλαδή το Facebook, το Instagram, κάτι τι μου κάνει, δηλαδή μου βγαίνει πολύ ψέμα εκεί βγαίνει και δεν μ' αρέσει. Λέω καλύτερα να μιλήσω με ένας άνθρωπος προσωπικά, καλύτερα. Θα το πω, αν θέλει να φύγει από τη χώρα του, καλύτερα να φύγει, απλά να φύγει νόμιμος. Δηλαδή, για μην δυσκολεύεται. Δηλαδή, το πιο απλό πράγμα. Λόγος, αν έρχεται παράνομος, θα δυσκολευτεί στη ζωή του πάρα πολύ. Δηλαδή, θα το πετυχήσει κάποια πράγματα που θα δυσκολευτεί, θα στεναχωρηθεί, μπορεί να μπλέξει χωρίς να ξέρει,
Μπορεί να γίνει και ορκωμανής, χωρίς, δηλαδή σε ένα ξαφνικό μπορεί να αλλάζει όλη τη ζωή του. Γι' αυτό καλύτερα να σπουδάζει, να μάθει κάτι καλύτερο και μετά μπορεί να πάρει βίζα άδεια εργασίας να δουλεύει σε άλλο κράτο, όπου ο κράτος να είναι, θα το βοηθήσει στη ζωή του. Για να βρω σπίτι είναι δύσκολο. Δηλαδή, χρειάζομαι να νοικιάζω ένα σπίτι. Δηλαδή, έκατσα 6 μήνες μέχρι να βρω ένα σπίτι. Δηλαδή, κάθε φορά παίρνω τηλέφωνο και λέω: ναι, καλημέρα σας, ξέρω εγώ, παίρνω την εγγελία, θέλω να δω το σπίτι, ξέρω εγώ. Πρώτο πράγμα ρωτάει από πού είσαι. Μόλις το λέω, ξέρω εγώ, Μαροκινός, ξέρω γενικά, μου λέει: έχω νοικιάζει, δεν τον νοικιάζω. Έχουμε αυτό το συγκεκριμένο, δηλαδή, εκεί δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Δηλαδή, αυτό που μου κάνει λίγο διαφορετικό. Δηλαδή, πάω να πληρώσω. Δεν είναι για να πω έτσι στο σπίτι και να ανοίξω τις πόρτες και να πω να τα. Θέλω να πληρώσω και να είμαι σαν άνθρωπος. Δηλαδή, να πληρώσω κανονικά το νερό και το ρεύμα μου. Αλλά περισσότεροι άτομα δεν τα αντέχουν. Έχω πήγε πολλές οργάνωσεις να μπορούν να μου βοηθήσουν. Δηλαδή, να μου φτιάξουν. Έχω με κάποια οργάνωση μου βοηθήσανε. Δηλαδή πήγα στο Solidarity, που είναι στις αποσταρέσεις, μου φτιάξανε βιογραφικό. Προσπάθησα να στείλω βιογραφικό μου για κάποιες οργάνωσεις, για να μπορώ να δουλέψω. Εντάξει, ο άνθρωπος έχει κάνει την κίνησή του. Απλά δεν έχει επιτυχία να δουλέψω, κατάλαβε. Δηλαδή, κάποιες οργάνωσεις που βοηθάνε. Δηλαδή, προσπάθησε ο άνθρωπος, αλλά το προτιμώ πάρα πολύ. Δηλαδή, εντάξει, δεν έχω βρει δουλειά. Απλά έχει κάνει την κίνηση. Δηλαδή η κίνηση μετράει για μένα πάρα πολύ. Κάποιες φορές, εντάξει, αν μπορεί να μου βοηθήσει, βοηθάει. Αν δεν μπορεί, μου λέει: με συγχωρείς, δεν μπορώ να σε βοηθήσω σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Και αναγκαστικά, εντάξει, έψαξα το δικηγόρος. Χωρίς να ξέρω εγώ, έχει κάποια οργάνωση που έχω δικηγόρος, αλλά ο δικηγόρος στην οργάνωση δεν μπορεί να σε βοηθήσει. Δηλαδή και αναγκάζομαι, πληρώνω το δικηγόρος με τα λεφτά μου για να μπορεί να κάνω τη δουλειά μου. Ναι, δηλαδή για ένα παράδειγμα να πάω στο σχολείο, εγώ πήγα έκανα αίτηση για μαθήματα ελληνικών. Και πήγα έτσι τυχαίο για να μπορώ να πάω εκεί και μου λέει: μπορώ να μάθω ελληνικά. Μου λέει: ναι, έχουμε τάξεις στα ελληνικά. Ξέρω εγώ δώσω το αριθμό του και θα σε καλέσω. Άρχισε να μου πάρουν, δηλαδή έχω κάνει αίτηση 3 μήνες πριν και μετά μου κάνει. Εγώ μετά δεν είχα ελπίδα. Λέω: αφού πέρασε 3 μήνες, σιγά να μου πάρουν. Αλλά μου παίρνανε και αυτό συνοικίζω το σχολείο. Και δεν θέλω να το χάσω το σχολείο, θέλω να συνοικίζω μέχρι να πάρω το πτυχίο. Και από τις στιγμές που παίρνω το πτυχίο, μπορεί να ανοίξει δρόμο για δουλειές και τέτοια λόγια. Ξέρω έναν άνθρωπο, ναι, έχει απόδειξη που ξέρει ελληνικά, εκτός που μιλάω και τέτοια. Πέρασα και είδα οργάνωση ΜΚΟ κάρτας και λέω να πω να δω τι έχουν. Και το ρώτησα και μου λέει: ναι, υπάρχει και μπορεί να μας το φτιάξει με βιογραφικό. Και μετά μου εξήγησαν κάποια πράγματα. Ναι, για την κλίμακα ήταν με ένας φίλος μου που έξερε την κλίμακα και αυτός μου προτίμησε αυτό το κέντρο. Είναι καλό να σε βοηθήσουν. Από εκεί πήγα και εγώ. Δηλαδή να δω τι γίνεται. Και από τις στιγμές που πήγα, μ' άρεσε σαν. Μετανάστας πρέπει ο ίδιος μόνος του να ψάξει για να φτάσει αυτά που θέλει. Δηλαδή από μόνος του να έρθει η οργάνωση να σε βοηθήσει, πολύ δύσκολα. Δηλαδή πρέπει ο ίδιος να πάει να ψάχνει. Δηλαδή όποιο μετανάστας γενικά στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν έρχεται σε σένα και σου λέω: θα σε βοηθήσω για αυτό και αυτό. Πρέπει να πας να ρωτήσεις. Εκεί τα ξέρεις. Έχουν και Γερμανίας και μπορεί να σε εξυπηρετήσει όπως θες. Εγώ ήθελα να σχολιόμαι για αστυνομικός απλά στην κλιματολογία. Δηλαδή μ' άρεσε αυτό το σήμα. Δηλαδή μπορώ να βλέπω άνθρωπος και να το κάνω τσεκ. Δηλαδή μόνο το ρώτησε να ξέρει τι σκέφτεται και πώς θέλει να χρησιμοποιήσει. Πώς περπατάει, να ξέρω πώς γίνεται αυτό το λόγο. Τα έχω αυτό. Δηλαδή μπορώ να βλέπω άνθρωπος και να πω: αυτός δεν είναι σωστός, αυτός κάτι θέλει να κάνει. Πρώτα θέλω να είμαι χαλάρη στη ζωή μου, δηλαδή δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεύτερον, να έχω μια σταθερή δουλειά και να ζω με αξιοπρέπεια. Να έχω και το σπιτάκι μου και τη δουλειά μου
και όλα καλά. Δηλαδή, απλά και καλά, όπως λέμε. Εντάξει, Μαροκινός είμαι, αλλά μου αρέσει τη ευρωπαϊκή χαρακτήρα γενικά. Δηλαδή, δύσκολο να σου πω Έλληνα, να σου Ευρωπαίος γενικά. Δηλαδή, μου αρέσει να έχω αυτή τη ανοιχτή ευρωπαϊκή χαρακτήρα. Την κουλτούρα τους. Δηλαδή, οι Άραβες δεν έχουν αυτή την κουλτούρα που μπορείς να μιλήσεις, να συζητάς μαζί τους. Δηλαδή, είναι λίγο πιεσμένα, έχουν στο κεφάλι τους διαφορετικά από τους Ευρωπαίους. Πρέπει να είσαι άνετος, ανοιχτός με τον κόσμο, να μιλήσεις με αυτόν, να γνωρίζεις αυτό. Οι Άραβες δεν τα έχουν τόσο πολλά αυτά. Γι' αυτό μου αρέσει η ευρωπαϊκή χαρακτήρα γενικά. Δηλαδή, ξεκινά από Ελλάδα ως Ισπανία. Όλο το. Δεν μπορείς να συζητάς μαζί τους. Δηλαδή, εντάξει, δύσκολο να το γνωρίζεις τον κόσμο. Λέγοντας πάντα ο ξένος, λίγο δύσκολο να γνωρίζει κάποιος Έλληνας, ο Ιταλός, ο Ισπανός. Αλλά από τη στιγμή που τα γνωρίζεις πρώτο άτομο, ξεκινάς. Ο φίλος γνωρίζει το φίλο σου, λέει αυτός είναι ο φίλος μου, είναι ξέρω εγώ Μαροκινές, καλό παιδί και το ξέρω. Από εκεί ξεκινάς. Και θέλω να μείνω εδώ στην Ελλάδα. Δεν με ενδιαφέρει καν την Ευρώπη από μου. Δηλαδή, ούτε η Γερμανία, ούτε η Γαλλία, ούτε η Ιταλία.